παλέψαμε, ζωγραφίσαμε, κάναμε κατασκευές, μάθαμε την ελληνική ιστορία των νεότερων χρόνων, αναπαριστώντας ιστορικά γεγονότα, με τρόπο που θα θυμόμαστε για πολύ καιρό. Πηγές μας ήταν τα βιβλία γλώσσας, ιστορίας και το ανθολόγιό μας. Είχαμε ιδέες και για τη σκηνοθεσία και η προθυμία για να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό. Να παίξουμε με την ψυχή μας, γιατί το σπουδαιότερο όλων είναι ότι καταλάβουμε τον μεγάλο αγώνα των Ελλήνων, του τότε γνωστών αλλά και αγνώστων που αγωνίστηκαν για την ελευθερία, την οποία απολαμβάνουμε εμείς σήμερα. Σας ευχαριστούμε όλους που είστε εδώ. Καλή σας διασκέδαση! Δημοτικά τραγούδια για τάξη των κλεφτών και τους πολέμους. Πράγματα συμπαθητικά, δικά μας, γρεκικά. Διάβασα και τα πένθη, το χαμό της πόλης. Πήραν την πόλη, πήραν τη Θεσσαλονίκη. Και την φωνή που εκεί που οι δύο έψελναν, Ζερβά ο βασιλιάς, δεξιά ο πατριάρχης, ακούστηκε κι είπε να πάψουν πια. Παπάδες, πάστε τα χαρτιά και κλείστε τα βαγγέλια. Πήραν την πόλη, πήραν τη Θεσσαλονίκη. Όμως απλά πιο πολύ μ' άνοιξε το άσμα των τραπεζούδιων, με την παράξενη του γλώσσα και τη λύπη των Γρεκών, των μακρινών, εκείνων, που ίσως όλο πίστευαν πως θα σωθούμε ακόμη. Μα αλίμονον, μοιραίων πολύ, απ' την πόλη έρτε, μες στο φτερούλι, αφέκαρτη περιγραμμένων, και ουδές την άμπελον κονεύ, ουδές το περιβόλι, επήγε και κόνεψε στο κυπαρί στη ρίζα. Οι αρχαιρείς δεν δύναται ή δεν θέλουν να διαβάσουν. Χέρας ιός γεννήκασεν, αυτός παίρνει το χαρτί και το διαβάζει. Κι ολοφύρεται. Σίτα να γνώ, σίτα να κλαίν, σίτα να γκρουπ την κάρδια. Να ελύει εμάς, να βάει εμάς. Η Ρωμανία πάρθε! Η Ρωμανία πάρθε!
του 1453. Είναι μια εποχή θρήνου, όπου το υπόδουλο έθνος, μέσα από τους θρύλους και τις παραδόσεις, διατηρεί την ελπίδα της απελευθέρωσής του, στηριγμένο στη Θεία Χρόνια. Είναι μια περίοδος υπομονής, όπου μπροστά στην αναγνώριση της δύναμης του κατακτητή κυριαρχεί η σφαίρα του μεταφυσικού, γιατί είναι θέλημα Θεού η πόλη να του κέψει. Η προσγείωση από τα θεία στα ανθρώπινα έρχεται μετά, με την παρακμή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, τη σύγκριση στους ρωσοτουρκικούς πολέμους και την πρόοδο των Ελλήνων στα γράμματα και το εμπόριο. Έτσι γεννιούνται ελπίδες για την τύχη τους και ριζώνεται η πεποίθηση στο λαό ότι με το σπαθί και το κοντήλι θα ξανακερδίσει ό,τι είχε χάσει. Οι πυκνές αναμνήσεις, οι πόθοι και η ελπίδα για ελευθεριά εκφράστηκαν από τους υπόδουλους Έλληνες με θρύλους, θρήνους και δημοτικά τραγούδια που γεννήθηκαν και διατηρήθηκαν σε όλη τη μακρόχρονη σκλαβιά 1753-1821 και αποτελούν την εθνική μας παράδοση. Οι Έλληνες με όλα αυτά καλλιεργούσαν το εθνικό συναίσθημα και διατηρούσαν άσβεστο το πόθο για τη ελευθεριά. Όταν έπαιρναν οι Τούρκοι την πόλη, ένας καλόγερος ετηγάνιζε 7 ψάρια στο τηγάνι. Τα είχε τηγανίσει από τη μια και όταν ήταν να τα γυρίσει από την άλλη, έρχεται ένας και του λέει: Πήρανε το την πόλη! Τότε θα το πιστέψω αυτό, αν τα μισοτηγανισμένα ψάρια ζωντανές. Δεν απόσυσε τον λόγο του και τα ψάρια πήλυσαν στο τανάτου τηγάνι και έψαν στο νερό εκεί κοντά. Κι είναι ως τα σήμερα τα εκείνα ψάρια τα ζωντανεμένα στο παλουκλί και τα φέρνετε έτσι μισοτηγανισμένα ως να έρθει η ώρα να πάρουμε την πόλη. Τότε λένε θα έρθει ένας άλλος καλόγερος να τα αποτηγανίσει.
ο βασιλιάς μας. Καβάλα στα άλογο του για να τους εμποδίσει. Ήταν πλήθος αρρύθμιτο η Τουρκιά. Χιλιάδες τον έβαλαν στη μέση και εκείνος τυπούσε και έδωμε με το σπαθί του. Και εκεί που ένας Τούρκος σήκωσε το σπαθί του να χτυπήσει τον βασιλιά, ήρθε άγγελος Κυρίου και τον άρπαξε και τον πήγε σε μια σπηλιά κάτω από τη γη, κοντά στη Χρυσόπολη. Εκεί μένει μαρμαρωμένος ο βασιλιάς, μα όταν θα είναι θέλημα Θεού, θα κατέβει ο άγγελος στη σπηλιά και θα τον ξεμαρμαρώσει και θα του δώσει το σπαθί που είχε στη μάχη. Και θα σηκωθεί ο βασιλιάς και θα μπει στην πόλη από τη Χρυσόπορτα και κυνηγώντας με τα βουζάτα του τους Τούρκους θα τους διώξει ως την κόκκινη σπηλιά. Σε όλη τη διάρκεια της τουρκοκρατίας, η σκλαβιά και οι δύσκολες συνθήκες ζωής έκαναν πολλούς να ανεβούν στα βουνά. Ο λαός θαύμαζε το ελεύθερο φρόνημα, τη λεβεντιά και την παλικαριά τους και έκανε τραγούδι τη ζωή και τα κατορθώματά τους. Είναι οι κλέφτες, λαϊκοί ήρωες. Βασίλη, κάτσε φρόνημα, να γίνεις νοικοκύρης. Για να αποκτήσεις πρόβατα, ζευγάρια και γελάδι. Γουλιά και πυροχόρεφα, κοπέλια να βλέπεις. Μάνα μου, εγώ δεν κάθομαι να γίνω νοικοκύρης. Να κάνω πελοχόρεφα, κοπέλια να δουλεύουν και να είμαι σκλάβος των Τουρκών, κοπέλους και όλους. Φέρε μου το λάθος σπαθί και το βάρη του φέκι. Να πετάξω μου το πουλί, ψηλά στα τεφουχούνια. Να πάω δίπλα τα βουνά, να περπατήσω λόγους. Να βρω λιμέρια των κλεφτών, γιατά και καπιτάνι. Και να σου ρίξω κλέφτικα, να σμίξω τους συντρόφους που πολεμούν με την Τουρκιά και με τους Αρμανίδες. Πουλό φιλί τη μάνα του, πουλό σε προβοδιέται. Γεια σας πουνά με τους γκρεμνούς, λαγκάδια με τις πράχνες. Καλώς τάσος παιδί, και τώρα στο λιμάρι. Η ζωή των κλεφτών ήταν γεμάτη κατουχίες και στερήσεις. Στα 40 τους, περισσότεροι κλέφτες ήταν γέοι. Λίγοι όμως πέθαναν από φυσικά αίτια. Ήταν πάντα έτοιμοι να δώσουν τη ζωή τους για τη ελευθεριά και τη τιμή τους. Όταν ήρθε η ώρα του μεγάλου ξεσηκωμού, οι κλέφτες αποτέλεσαν τον πυρήνα των αγωνιστών της ελευθερίας. Όταν ήρθε η ώρα του μοναδικού. Αλλά και μοναδικού, τώρα που ξεπήραν τους Τούρκους, συχνά βοηθούσαν τους κλέφτες.
βρισκόμαστε στα 1804. Η Λένο, η κόρη του Κίτσου Μπότσαρη, 15 μόλις ετών, βρίσκεται αποκλεισμένη από τους στρατιώτες του Αλή Πασά σε ένα μοναστήρι των Αγράβων. Πολεμά γενναία εναντίον των Τούρκων μαζί με τους συμπατριώτες της Σουλιώτες. Ο αδελφός της σκοτώνεται. Συνεχίζει τον πόλεμο στο πλευρό του θείου της, σε άλλο πεδίο του αγώνα, κοντά στον Αχαιολόγο ποταμό. Περικυκλώνεται όμως από τους εχθρούς και για να μην πέσει στα χέρια τους, ρίχνεται στον ποτάμι και πνίγεται. Μην έρχεσαι σημά μου! Σένα που σένα στη φωτιά και βάλε στις μαλάσκες! Όχι, για ρίξε τώρα! Λίτωσε τη ζωή σου! Τι λέτε με παλιός και εσείς παλιές
στο χωριό Ρινιάσα, ανάμεσα στην Πρέβεζα και την Πάρολα. Εκεί όμως, τύφος του Ουρκαπανών που τους έστειλε ο Αλή Πασάς, έκανε ξαφνική επιδρομή και άρχισε να σπάζει όλους τους κατοίκους και τις πρόσφυγες. Η Δέσπο, γυναίκα του Ιωχάκη Μπότσι, μαζί με τις κόρες της νύφης και της γόνια της, κλείστηκε στο πύργο του Τιμουλά και αντιστάθηκε ηρωικά στους επιδρομείς. για την απελευθέρωσή τους από τον Οθωμανικό ζυγό και τη συνεργασία για τη δημιουργία ενός ευνομούμενου δημοκρατικού κράτους, όπου θα κυριαρχούσε η ελληνική γλώσσα και παιδεία. Ωστόσο, η δράση του έγινε γρήγορα γνωστή και προκάλεσε την αντίδραση της Αυστρίας, η οποία τότε διατηρούσε καλές σχέσεις με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Οι Αυστριακοί συνέλαβαν το Ρήγα και τους συνεργάτες τους το Δεκέμβριο του 1797. Λίγους μήνες αργότερα τον παρέδωσαν μαζί με 7 συντρόφους του στους Τούρκους. Τους θανάτωσαν όλους στο Βελιγράδι και τους έριξαν στον ποταμό Δούναβη. Όλοι χωρίς εξαίρεση από χρέος ξέρουν πράγματα. Η Πατρίς έχει ανακαταστήσει σχολεία σε όλα τα χωριά του, για τα αγόρια και τα κορίτσια. Από τα γράμματα γεννιέται η προκοπή, με την οποία λάβουν τα ελεύθερα αίσθητα. Αυτό είναι το μήνυμα των προκηρύξεων που προορίζουμε για την Ελλάδα. Με τη βοήθεια του Θεού όλα θα πάνε καλά. Πολύ ωραία μελωδία. Θα ήθελα να μου τη μάθετε και εμένα για να την πούμε όλοι μαζί. Πώς μπαίνετε, κύριε, στο σπίτι ένας άγνωστος, χωρίς να ανακαλυφθείτε? Όπως είδατε, πήγα από την πόρτα. Δεν είδα θηρορό, κανείς δεν με εμπόδισε και κάποιος άκουσε το τραγούδι. Ξέρετε, είμαι ιδιαίτερα φιλόγουσος. Ή φύγετε αμέσως, κύριε, και συστηθείτε. Φτιάξετε πολύ να με γνωρίσετε. Θα γίνει κι αυτό. Χαίρετε, κύριε. Χερμαν Ίζελμπερ. Αντίρατο! Τόσο γρήγορα! Γιατί! Μυστική αστυνομία! Πιάστε τους! Θα ζούμε στα στενά.
Ελλάδα αποφάσισαν να ιδρύσουν μια μυστική οργάνωση, τη Φιλική Εταιρεία, με βασικό σκοπό τον αγώνα για την απελευθέρωση. Εμείς, η Φιλική Εταιρεία, διώκαμε στα κρυφά. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού και οντελώς ότι θέλω, είμαι επί ζωής μου πιστός στην εταιρεία κατά πάντα. Να μην φανερώσω το παραμικρόν από τα σημεία και λόγους της. Μήτε να σταθώ κατ' ουδένα λόγω η αφορμή του να καταλάβω συν άλλη ποτέ. Ό,τι γνωρίζω τι περί τούτων, μήτε οι συγγενείς μου, μήτε εις πνευματικών ή φίλων μου. Τέλος πάντων, ορκίζομαι εις τους πολυκρονίους βασάλους σου. Ορκίζομαι εις τα πικρά δάκρυα, τα οποία έγκλεισαν και χύνουν τα ταλέπαρα τέκνα σου. Και εις τη μέρη σου ελευθερία των ομογενών μου, ότι αφιερώνομαι όλος είσαι. Είστε εξή, συ θέλεις, είσαι η αιτία και ο σκοπός των διαλογισμών μου. Οι φιλικοί δεν γνώρισαν μεταξύ τους και επικοινωνούσαν με μυστικό αλφάβητο. Ανοίγει τα δάχτυλά του και στις δυο παλάμες τα ενώνει και κάνει πως πλένει τα χέρια του. Πιάνει με τα δάχτυλα του δεξιού του χεριού το αυτί του και κατόπιν τα χείλη του. Χτυπά με τα πρώτα δάχτυλα του δεξιού του χεριού τη γροθιά του αριστερού του για να δείξει ότι θέλουν να μιλήσουν. Ο πολύ το επιθυμούσα. Κι εγώ μείο. Λάμδα, αλφα, μη, τα, όμικρο, μη, λαμπτό. Η λέξη που προκύπτει, λαμπτών, δεν γνωρίζουμε αν είχε κάποιο ειδικό νόημα των 6 γραμμάτων ή ήταν τυχαίο άθλημα των 6 γραμμάτων. Από τη Μορδοβλαχία το Φεβρουάριο του 1821. Ο ιερός λόγος του Αλέξανδρου Υψηλάντη βάφει με το αίμα του μάχης στο Δραγατσάρι στις 8 Ιουνίου του 1821. Την 24η Φεβρουαρίου του 1821 εις το Γενικό Στρατόπεδο του Ιασίου, Αλέξανδρος Υψηλάνδης, μάχου υπερπίστεως και πατρίδος. Η ώρα ήρθε, ω αντρεσέντες, εις τα όπλα λοιπόν φίλοι, η πατρίς μας προσκαλεί. Thank you.
σίγουρα και στα νησιά του Αγίου Πιλάτου, που δεν είναι ναυτικοί, όπως ο Ανδρέας Διαούλης, ο Δημήτρης Παπανικολής και ο Κωνσταντίνος Κανάρης, προσέφεραν τρόφιμα και πολεμοφόδια στην Πελοπόννησο και τη στερεά Ελλάδα, είτε προστατεύοντας τις παραπάνω περιοχές από τις επιθέσεις των τουρκικού στόλου. Η Επανάσταση του 1821, στην Επανάσταση του 1821, εξίσου σημαντική, υπήρξε και η συμβολή των γυναικών, οι οποίες βοήθησαν τον κάθε τόπο. Η Μικονιάτισσα Μαντώμα Βαγγέλους διέθεσε την πατρική της παρουσία στον αγώνα, ενώ η Σπετσιώτισσα Λασκαρίνα Μπουκουλίνα συμμετείχε με τα καράβια της σε πολλές πολεμικές επιχειρήσεις εναντίον των Τούρκων. Ο Διάκος, τον Απρίλιο του 1821, σε συνεργασία με άλλους οπλαρχηγούς, κατέλαβε το φρύριο της Λιβαδιάς και χρησιμοποιώντας το σαν ορμητήριο, έδωσε πολλές νικηφόρες μάχες. Κατέλαβε την γέφυρα της Σαλαμάνας και στις 22 Απριλίου του 1821 έδωσε μάχη με τα στρατεύματα του Μερτριώνη. Σε αυτή τη μάχη συνελήφθη και αφού μεταφέρθηκε στη Λαμία, δολοφονήθηκε από τους Τούρκους με ανασκορπισμό, δηλαδή παλούκομα. Στο λογοτεχνικά αναφέρεται ότι σουβλίστηκε και κάηκε στις 24 Απριλίου 1821. Ψηλά, στην Αλκουμάτα, τώρα τυράει τη Λιβαδιά και τα άλλα το ζητούνι. Το τρίτο το καλύτερο μυρολογάει και λέει: Πολύ μαυρίλα πλάκωσε, μαύρη, σαν καλιακούδα. Μην ο Καλύβας έρχεται, μην ο Λεβεντογιάννης. Νούτο Καλύβας έρχεται, νούτο Λεβεντογιάννης. Ο Μερτριώνης πλάκωσε με 18.000. Ο Διάκος άντα ζήτησε, πολύ του κακοφάγει. Ψηλή φωνή να σήκωσε, το πρώτο του φωνάρι. Τον ταϊφόνο σύναξε! Μάσε τα παλικάρια! Δώσ' τους παρούτσι περισσή και βάλια με τις χούφτες! Γρήγορα και να πιάσουμε κάτω στην Αλαμάνα, που είναι τα μπούρια δυνατά και όμορφα με τα ρύζια! Παίρνουμε τα ελαφρά σπαθιά και τα βαριά του φέκια. Στην Αλαμάνα φτάνουνε και πιάνουν τα ταμπούρια. Καρδιά, παιδιά μου! Παιδιά, μη φοβηθείτε! Σταθείτε τρία σαν Έλληνες και σαν Γρεκοί σταθείτε! Έπινε ο Διάκος στη φωτιά με 18 λεβέντες. 3 ώρες σε πολέμαε με 18.000. Βούλωσαν τα κουμπούρια του, πιάναψαν τα κουφέτια και ο Διάκος εξεσπάθωσε και στη φωτιά φουμάει. Και το σπαθί του κόπηκε ανάμεσα από την κούφτα και ζωντανά τον έπιασαν και στον βασάνο πάνω. 1000 τον μάρα από μπροστά και 1000 από κατόπιν. Και ο Μερτριώνης μυστικά στον δρόμο τον ερώτα. Γύρεσε Τούρκος Διάκο μου, την πίστη σου να αλλάξεις, να προσκυνήσεις το ζαμί, την εκκλησιά να αφήσεις. Και εκείνος αποκρίθηκε και στρίφει το μουστάκι. Πάτε και εσείς την πίστη σας, μουρτάτες, να χαθείτε! Εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός θα αποθάνω! Αυτά με τη τηλεφωνικά και στήριζα από τους πέτρες, μόνο 7 μήνων ζωή θέλω να μου χαρίσετε, ώσπου να φτάσει ο Οδυσσεύς και ο Θανάσης Βάγιας. Σαν τ' ο Χαλίλ Μπέης αφρίζει και φωνάζει. Χιλιαδουκές σας δίνω για ακόμα 500! Τον Διάκο να χαλάσετε, τον φοβερό τον κλέφτη, γιατί θα σβήσει την Τουρκιά κι όλο μας θα το βλέπει. Το Διάκο τότε παίρνουνε και στο σουβλί τον βάζουν. Ολόκληρο τον αισθήσανε και αυτός χαμογελούσε. Την πίστη του τους σύμπριζε, τους έλεγε μουρτάτες. Σκυλιά για με σουβλίσετε! Ένας Γρεκός εκάθη! Ας είναι ο Οδυσσεύς καλά και ο καπετάν Νικήτας, που θα σας πείσουν την Τουρκιά κι όλο σας το βλέπει!
γη και σταμάτησε τελευταίος. Οχρός, ξαπλωμένος, κρατάει ακόμα το σπασμένο κομμάτι από το σπαθί του, με δάχτυλα σφιχτά. Ενώ τα μαϊράκια του κυματίζουν στον άμμο του βραδινού, τα μισοφέγγαρά του αστράφουν στον οριζόντα της δύσης. Ο Ιμπραήμ έφτασε στο φρύδι του λόφου, ανέβηκε, στάθηκε και είπε: Ποιος είναι ο Μαδοβλέσας? Σηκώστε τον, μωρέ, σηκώστε τον! Πλύντε τον! Στήστε τον εκεί από κάτω! Τον έφυσαν σε ένα δέντρο, τον ακούμπησαν, τον στερέωσαν στον κορμό, τον ισορρόπησαν σαν ζωντανό. Τότε ο Ιμπραήμ πλησιάζει αργά προς το δέντρο, στέκεται και βλέπει σιωπηλός για πολλή ώρα το άπλο σώμα του αντιπάλου. Και κάτω από το φως της σελήνης φιλεί με ένα παρατεταμένο φίλημα τον όρθιο νεκρό. Η μαύρη πέτρα ολόχρυστη και το ξέρω. Με χίλιες βρύσες χύνεται, με χίλιες γλώσσες ρένει. Όποιος πεθάνει σήμερα, χίλιες φορές πεθαίνει. Όποιος πεθάνει σήμερα, χίλιες φορές πεθαίνει. Άκρα του τάφου σιωπή, στον τάφο βασιλεύει. Καλή πουλή, παίρνει σπυρί, κι η μάνα το ζηλεύει. Στα μάτια η μάνα μαύρισε, στα μάτια η μάνα μνέει. Στέκει ο σουλιώτης ο καλός, παράμερα και κλαίει. Έρμα του φέγγει σκοτεινό, της έκουγα στο χέρι. Όπου εσύ μου γίνες βαρύ και ο γαρινός το ξέρει. Ερευνώντας με τη σειρά όλα τα σπίτια, βρήκαμε αρκετές ποσότητες αλεύρι. Αυτό μοιράστηκε με ένα φλιτζάνι για μέτρο. Εμοίρασαν και από ένα φλιτζάνι κουκιά. Άρχισαν λοιπόν να σμίγουν αυτό το λίγο κουκί και αλεύρι στο τέσσερι και να βάλουν μέσα καβούρια. Έμαθα ότι ένας γιατρός εμαγείρευε το σκύλο του μελάτη, από το οποίο είχαμε αρκετό και επαιδούσε ότι το φαγί του ήταν το πιο νόστιμο. Όμως καθώς ο Ιμπραήμ έσφυγε το κλειό και οι γάτες και οι σκύλοι σωθήκανε, αρχίσαμε τις πικραλήθρες, χορτάρι της θάλασσας. Τις βράζαμε 5 φορές, ωστόσο έβγαινε πικράτα και τις τρώγαμε με ξύδι και λάδι, σαν πατάτα, αλλά και με ζουμί από καβούρια. Επιδοθήκαμε και στους ποντικούς. Ήταν τυχερός αυτός που μπόρεσε να πιάσει ένα. Πατράχια, δυστυχώς
Από την έλλειψη τροφής άφησαν οι αρρώστιες, πονόστομος και αρθρίτιδα. Θέλτε να πω, να ακούσετε κλάματα, γίνε για μη ηρωνόγια καρδούλα. Και συνέβηκε αυτές τις ημέρες, όπου οι Τούρκοι πολιορκούσε το Μισολόγγι και συχνά ο Λιμερνής και κάποτε ο Λινιχτής έτρεμε η Ζάκυνθο από το κανόνισμα το πολύ. Και κάποιες γυναίκες μισολογίτισσες επερπατούσαν τριγύρω, ψάχνοντας για τα παιδιά τους, για τα αδέρφια τους, για τους άντρες τους που απολεμούσαν. Στην αρχή εντρεπότανε ναύδι και εμπροσμένανε το σκοτάδι για να πλώσουν το χέρι, επειδή δεν ήταν μαθημένες. Αλλά όταν επερισέψανε οι χρύες, εχάσανε την τροπή, ετρέχανε ο Λιμερνής. Και όταν εκουραζότανε, καθόταν στα κρογιάλι και ακούανε, γιατί φοβότανε μην πέσει το Μισολόγγι. Και δεν τους έλεγε κανένας το όχι. Γιατί οι ρότσες των γυναικών ήτανε τις περισσότερες φορές συντροφευμένες από τις κανονιές του Μεσολογγιού και εκεί έτρεπαν από κάτω από τα πόδια μας. Και οι πλέον πάμπτυχοι έβγαλαν το βολάκι τους και το δύναμο και κάναν το σταυρό του, κοιτάζοντας κάτω το Μεσολόγγι και κλαίοντας. Η έξοδος του Μεσολογγίου αποτελείται από άποψη ηρωισμού, αυταπάρνηση και προσήλωση στην ιδέα της ελευθερίας. Το σημαντικότερο γεγονός στη σειρά ξημέρωνε γιατί το Μάιο του 1826. Το σύνθημα για την ηρωική έξοδο δόθηκε. Και όταν τα δύο σώματα προχώρησαν μπροστά, κάποιος από το τρίτο φώναξε. «Οδύσσο, μωρέ παιδιά, οδύσσο!» Η πόλη γυρεύτηκε και καταστράφηκε όλος καιρός. Τα γυναικόπαιδα προσμαλωτίστηκαν, πουλήθηκαν ως σκλάβοι.
the sword, the banner, and the field. Glory in Greece, around the sea. The Spartan, born upon his shield, was not more free. Βόλε και λάβαρα, αχώς, Ελλάδα φως μου, πώς με καλείς, πολεμιστές και πάλι, σας πήρα στην απλάδα, πεθαίνουν νικητές. Awake, not Greece, she's awake. Awake, my spirit, think through home, thou light blood trust, inspire slave, and strike home. Ω ξύπνα, Ελλάδα μου, όχι εσύ. Ξύπνα και βίζαξε τις ρίζες. Πνεύμα μου δυνάμωσε, μες στα τρεκόντα δείπνα, με ένα νεύμα μου. If you regret, stay up, while live. The land of honorable death is here, up to the field, and give away thy breath. Αν ανηθείς τα νιάτα σου, τότε μη ζήσεις. Χρέος και θάνατος σωστός. Εδώ με φέρεις να ασφαλίσεις το χώμα αυτό. Seek out less of an assault. Assault is great, for thee the best. Then look around and choose thy ground and take thy rest. Γίνω εμπειρία και το κεφάλι. Μέτρα καλά, να είναι φαρτής πλάτη στο τάφο σου. Κι ύστερα απ' τις άλλες, πες να αναπαυτείς. Τότε έκατσε ο Γούρας. Φάγαμε το ψωμί, τραγουδήσαμε και γλεντήσαμε. Είχαμε τόσο καιρό που δεν είχαμε τραγουδήσει. Τόσο καιρό που μας έβαλαν ιδιοτελείς και θαποθήκαμε για να κάνουν τους κακούς τους σκοπούς. Με περικάλεσε ο Γούρας και ο Παπώστας τραγουδήσω. Τότε λέω εγώ ένα τραγούδι. Ο ήλιος ευασίλεψε, Έλληνα μου. Βασίλεψε και το φεγγάρι εκάθη. Κι ο καθαρός αυγερινός που πάει κοντά στην πουλιά, τα τέσσερα κουβέντιαζαν και κρυφοκουβεντιάζουν. Αδελφέ μου Ακρυγιάννη, σε καλό να το κάνει ο Θεός. Άλλη φορά δεν τραγούδησες τόσο πάλι με εμένα. Αυτό το τραγούδι σε καλό να μας πει. Άρχισε ο πόλεμος και άναψε ο υπερδισμός πολύ. Έρχονται, μου λένε. Τρέξε, σκοτώσε τον Γούρα στο πόστο του. Έριξε εναντίον των Τούρκων να πάμε στη φωτιά. Τον πάρε σαν ισομιλήτρια και δεν μίλησε καθόλου. Πήγα. Τον πήραμε στον νόμο και τον βάλαμε σε ένα κουμπί. Τον συγκύρισε η φαμιλιά του και τον χώσαμε. Ένας λαϊκός καθότανε Στην αμαχία των Απαρίνων, τον Οκτώβριο του 1827, ενωμένες ναυτικές δυνάμεις, Αγγλία, Γαλλία και Ρωσία, αντιμετώπισαν με επιτυχία τον τουρκο-αιγυπτιακό στόλο, καταστρέφοντάς τον νοτιοτικά. Η νίκη του στόλου επιτάχυνε τις εξελίξεις, τελικά στην απελευθέρωση της Ελλάδας. Η τελευταία μάχη της Επανάστασης
δόθηκε από τον Δημήτριο Υψηλάντη στην πέτρα της Φεωτίας στις 12 Σεπτεμβρίου 1829. Ένας Υψηλάντης, ο Αλέξανδρος, αρχίσει την επανάσταση στη Μορφοβλαχία και ο αδερφός του Δημήτριος την τελειώνει στη Φεωτία. Οι Έλληνες υποδέχονται το πρώτο κυβέρνηση του νεοανίσατου ελληνικού κράτους, Γιάννη Καποδίστρια.
να μην λέω πολλά, τα είδατε και στο πρόγραμμα. Να χαίρεστε τα παιδιά σας. Καλή συνέχεια, εύχομαι στο γυμνάσιο. Να τα δείτε όπως επιθυμείτε. Ευχαριστώ πολύ.